Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers TFC Toys P006 1000 Kills. Και όπως βλέπετε, ο 1000 Kills έρχεται με ένα μεσαίου μεγέθους κουτί. Τον βλέπουμε εδώ πέρα και στις δύο μορφές του. Στην πάνω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον 1000 Kills σε όλες του τις μορφές. Στην κάτω πλευρά του κουτιού θα δούμε κάποιες προειδοποιήσεις. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 15 χρονών και πάνω. Στα πλάγια του κουτιού θα τον δούμε σε χταπόδι μορφή. Στην άλλη πλευρά του κουτιού θα τον δούμε σε ρομπότ μορφή. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε όλες τις φιγούρες ενωμένες. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο 1000 Kills έρχεται με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Τεχνικά χαρακτηριστικά στην πίσω πλευρά της κάρτας. Και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Εδώ θα δούμε μια μικρή ιστορία με τον 1000 Kills. Εδώ θα δούμε τις μεταμορφώσεις του. Εδώ θα τον δούμε σε χταπόδι μορφή. Και εδώ θα δούμε όλες τις φιγούρες μαζί. Λοιπόν, αυτά με τα παρελκόμενα, πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον 1000 Kills στην χταπόδι μορφή του. Αυτός ο χαρακτήρας είναι βασισμένος στον G1 Tentakill. Είναι το έκτο και τελευταίο μέλος των Sequence. Το πρώτο πράγμα, όταν τον είδα έτσι σε χταπόδι μορφή, είπα wow, αυτός είναι πάρα πολύ μεγάλος. Είναι ογκώδης φιγούρα, είναι μεγάλη φιγούρα. Τα πλοκάμια προφανώς τον κάνουν πάρα πολύ εντυπωσιακό. Ειδικά άμα τον δείτε από κοντά είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός. Πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Βλέπετε δεν έχει και καθόλου backpack. Να σας δείξω λίγο και τα παρελκόμενά του. Έρχεται με αυτά εδώ τα δύο τα όπλα. Βλέπετε έχουν και αυτά εδώ πλοκάμια. Εδώ ακριβώς. Μπορούμε επίσης να τα ανοίξουμε και να τα επεκτείνουμε και να είναι κάπως έτσι. Okay. Και όσο για το χώρο αποθήκευσής τους, μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε στην πλάτη του. Θα δούμε εδώ έχει δύο υποδοχές. Εδώ έχει αυτήν εδώ την τρύπα και απλά τα κουμπώνουμε επάνω του. Και είναι κάπως έτσι. Πολύ ωραίος αυτός ο χώρος αποθήκευσης. Επίσης έρχεται με αυτά εδώ τα δύο τα αντικείμενα. Θα τα δούμε μετά στις άλλες μορφές που έχει ο Tentakill. Και έρχεται και με αυτό εδώ το όπλο, το οποίο θα το δούμε στην μορφή όπλου και στην συνδυασμό μορφή όταν θα δούμε τον King Poseidon. Τώρα όσο για τον Tentakill, για την άρθρωσή του, δεν έχει κάποια ιδιαίτερη άρθρωση, έχει πολύ στάνταρ άρθρωση. Καταρχήν το στόμα του μπορούμε λίγο ελαφρώς να το κάνουμε, να το φέρνουμε πάνω κάτω. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στην κάμερα, αλλά πολύ λίγο μπορούμε να το ανεβοκατεβάσουμε. Όλα τα πλοκάμια κινούνται ανεξάρτητα και λυγίζουν σε όλα εδώ τα σημεία. Έχουν φανταστική άρθρωση τα πλοκάμια του. Μπορούμε κιόλας να τα μικρύνουμε
μπορούμε ας πούμε να το ανοίξουμε από εδώ και να το ανοίξουμε και από εδώ και να τα κάνουμε ας πούμε πιο μικρά τα πλοκάμια. Τέλος πάντων δεν θα το κάνω τώρα, απλά μπορείτε άμα θέλετε να μικρύνετε τα πλοκάμια του. Τώρα τα πόδια πάνε μπρος, πίσω ως εδώ γιατί ενοχλεί το κόκκινο πλοκάμι, πάνε πάνω ως εδώ. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτόν εδώ το σύνδεσμο για να λυγίσουμε έτσι το πόδι. Βλέπετε εδώ πέρα αποσυνδέθηκε και η μία πλευρά από τα πλοκάμια του. Αυτό είναι το μοναδικό μειονέκτημα στη φιγούρα εδώ στην χταπόδι μορφή, το ότι άμα παίζεις λίγο με τα πλοκάμια υπάρχει περίπτωση να σου ξεκουμποθούν εύκολα από εδώ. Επίσης το πόδι εδώ πέρα περιστρέφεται, λυγίζει εδώ στο γόνατο και εδώ η πατούσα πάει πάνω κάτω. Η στάνταρ άρθρωση, εντάξει, δεν έχει κάποια ιδιαίτερη άρθρωση, αλλά έτσι πως είναι φτιαγμένος δεν θα μπορούσε να είναι και διαφορετικά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον The Last Night Scorn. Βλέπετε τη διαφορά τους. Και εδώ έχουμε όλα τα sequence μαζί. Πανέμορφα χρώματα, δείχνουν καταπληκτικά όλα μαζί. Πάρα πολύ όμορφες φιγούρες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τη μεταμόρφωσή του σε ρομπότ μορφή. Καταρχήν, δεν χρειάζεται να βγάλετε τα πλοκάμια για να το μεταμορφώσετε, αλλά για πιο ευκολία καλό θα είναι να τα αφαιρέσετε.
Και εδώ έχουμε τον Tentakill στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Wow! Απλά wow! Κοιτάξτε πως δείχνει. Πραγματικά είναι εκπληκτικός. Πάρα πολύ εντυπωσιακή η φιγούρα. Μ' άρεσε κιόλας η έκφραση του προσώπου που του έχουν δώσει. Έτσι άγρια έκφραση έχει στο πρόσωπο. Έχει, όπως βλέπετε, και οπίστιο φωτισμό. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, τα πλοκάμια, τα έχουμε πει, όλα κινούνται μεμονωμένα. Το κεφάλι είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε κοιτάει λίγο πάνω, λίγο κάτω, περιστρέφεται 360 μοίρες. Τα χέρια επίσης περιστρέφονται 360 μοίρες, πηγαίνουν πάνω, κάτω. Περιστρέφονται εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο του χεριού. Επίσης λυγίζει εδώ στον αγκώνα. Έχουμε και περιστροφή στη γροθιά και επίσης η γροθιά πηγαίνει προς τα μέσα λόγω της μεταμόρφωσης. Έχουμε και περιστροφή στη μέση. Τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, περιστρέφονται εδώ ψηλά στους μυρούς, λυγίζει σε δύο σημεία στο γόνατο, ένα εδώ και ένα εδώ ακριβώς. Έχουμε καλό λυγίσμα εδώ στο γόνατο. Η πατούσα είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε πηγαίνει πάνω κάτω και λίγο αριστερά δεξιά, όπως επίσης και το τακούνι είναι σε σφαιρική άρθρωση, πηγαίνει πάνω κάτω και λίγο αριστερά δεξιά. Καταπληκτική η άρθρωση στην φιγούρα. Λίγο να προσέξετε με αυτά εδώ τα κομμάτια, επειδή είναι μυτερά και μπορεί να βλάψετε τον εαυτό σας. Δεν βρίσκω κάποιο αρνητικό στη φιγούρα. Είναι λίγο back heavy λόγω των πλοκάμιων εδώ πέρα που έχει, αλλά άμα τον δώσετε μια έτσι καλύτερη πόζα δεν θα έχετε θέμα με τα πλοκάμια. Επίσης μπορείτε να του δώσετε και τα όπλα του να τα κρατάει. Πάρα πολύ ωραίος ο Tentakill. Λοιπόν, πάμε να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα των The Last Night Scorn. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Generations Sandstorm. Όπως καταλαβαίνετε, ο Tentakill είναι μια Voyager Class φιγούρα. Και εδώ θα δούμε όλα τα sequence μαζί στη ρομπότ μορφή τους. Πανέμορφες φιγούρες, πάρα πολύ ωραίες φιγούρες, πραγματικά είναι καταπληκτικές, πανέμορφα χρώματα. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε αφαιρέσει ήδη τα πλοκάμια του και πάμε τώρα να το μεταμορφώσουμε πίσω σε χταπόδι μορφή.
Και εδώ έχουμε τον Tentacle πίσω στην χταπόδι μορφή του. Λοιπόν, και μιας και ο Tentacle είναι combiner, τώρα θα πάμε σε πόδι μορφή. Οι οδηγίες λένε να αφαιρέσουμε 2 πλοκάμια για να είναι πιο κοντά τα πλοκάμια στην πόδι μορφή. Εμείς θα αφαιρέσουμε 2 πλοκάμια από τη μία πλευρά και από την άλλη πλευρά θα τα αφήσουμε όπως είναι για να δείτε τι σας αρέσει εσάς περισσότερο. Λοιπόν, ας πάμε σε πόδι μορφή.
και εδώ έχουμε τον Tentacle στην πόδι μορφή του. Όπως σας είπαμε πριν, εδώ έχουμε βάλει τα κοντά πλοκάμια και εδώ κανονικά τα μακριά πλοκάμια. Δείτε και μία από πίσω πως φαίνεται. Νομίζω πως φαίνεται καλύτερα με τα κοντά πλοκάμια, γιατί δεν γεμίζει τόσο πολύ το πόδι. Κατά τα άλλα, ωραίο, εντυπωσιακό πόδι. Λοιπόν, πάμε τώρα να τον δούμε σε όπλο μορφή.
Λοιπόν, και αυτή εδώ είναι η όπλο μορφή. Ενδιαφέρον concept. Αυτά εδώ τα δύο τα αντικείμενα έχουν μείνει απ' έξω, δεν μπαίνουν κάπου εδώ στην όπλο μορφή. Και πάλι όπως βλέπετε από εδώ έχουμε βάλει τα κοντά πλοκάμια, ενώ από εδώ είναι ολόκληρα τα πλοκάμια. Και πάλι πιστεύω πως τα κοντά πλοκάμια δείχνουν πιο ωραία επάνω στον Tentakill, στην όπλο μορφή του. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και την χέρι μορφή του. Και εδώ έχουμε τον Tentakill στην χέρι μορφή του. Όπως βλέπετε του έχουμε δώσει και το όπλο. Όπως βλέπετε το κρατάει αρκετά σφιχτά. Δεν χρειάζεται να δώσουμε περαιτέρω εξηγήσεις για την άρθρωση του χεριού, γιατί την έχουμε δείξει αρκετές φορές. Το τυπικό σίκον χέρι. Όπως βλέπετε εδώ πέρα κρέμονται και τα πλοκάμια. Και πάλι σε αυτή την περίπτωση τα κοντά πλοκάμια φαίνονται καλύτερα στην χέρι μορφή. Ωραίο, πάρα πολύ εντυπωσιακό. Τελικά συμπεράσματα, εξαιρετική φιγούρα ο Tentakill. Μ' άρεσε πάρα πολύ και στις δύο μορφές ρομπότ και χταπόδι μορφή, γιατί τα πλοκάμια τον κάνουν πάρα πολύ εντυπωσιακό. Έχει φοβερή άρθρωση επάνω στα πλοκάμια, καλή ποιότητα πλαστικού, εύκολη είναι η μεταμόρφωση, δεν είναι δύσκολη. Τώρα μένει μόνο να τα ενώσουμε όλα μαζί και να δούμε τον King Poseidon. Η ρομπότ μορφή του έχει φοβερή άρθρωση. Εντάξει, τώρα το χταπόδι έτσι πως είναι κατασκευασμένο, λογικό να μην έχει και πολύ καλή άρθρωση. Εγώ πάντως είμαι αρκετά ευχαριστημένος από τη φιγούρα. Το συνιστώ πάντως χωρίς δεύτερη σκέψη, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακή φιγούρα. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.